Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, πολύ χαίρομαι που είμαι πάλι μαζί σας. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Και σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ελιόπιτα, ελιωτή, άλαδη. Με ταχίνι, φανταστική. Ακατέργαστη ταχίνι, ολικής αλέσεως, όπου την πάρω. Δεν καταλάβουν ότι λείπει το λάδι από μέσα. Όχι μόνο δεν καταλάβουν ότι λείπει το λάδι, αλλά είναι πραγματικά ξεχωριστή, ωραιότατη ελιόπιτα. Μέσα σε φόρμα διαστάσεως 11 εκατοστά το πλάτος, 30 το μήκος και 7 εκατοστά το βάθος. Το ύψος, ας πούμε. Ναι. Okay. Φτιάξτε και εσείς, φίλοι και φίλες, αυτήν την ωραία ελιόπιτα. Απολαύστε τη. Καλή Σαρακοστή και καλό Πάσχα, για να σταματήσει ο πόλεμος στην Ουκρανία. Πραγματικά. Και όπου αλλού υπάρχει πόλεμος. Σίγουρα. Τα υλικά μας για την ελιόπιτα, πρώτα απ' όλα είναι οι ελιές. Έχω εδώ 200 γραμμάρια ελιές χωρίς κουκούτσι, στις οποίες έχω βάλει μια κουταλιά ξηρό δυόσμι. Δείχνω πως αποξηραίνω το δυόσμι και μένει έτσι πράσινος. Αλλά φίλες μου, αν έχετε φρέσκο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και φρέσκο. Μάλιστα. Να το βάλετε εδώ που είναι τα άλλα τα χορτικά. Ωραία. Αλεύρι. Το αλεύρι μου είναι 2 φλιντζάνια, 300 γραμμάρια. Είναι το χωριάτικο που κάνουμε τα ψωμιά, το κίτρινο. Το κίτρινο που κάνουμε ψωμιά και πίτες. Πίτες ακριβώς. Βλέπω έχεις επιπλέον αλεύρι. Επίσης έχω ακόμα, να έχετε έξτρα, ακόμα 100 με 120 γραμμάρια αλεύρι. Το ίδιο παλαιχωριάτικο, ζυμωτό. Και να το δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Μάλιστα, ταχίνι. Το ταχίνι μας. Συνολικά θα χρησιμοποιήσω 4 κουταλιές. 3 για τη ζύμη μου και μια για επάλυψη. Είναι ακατέργαστη, είναι ολικής αλέσεως και επειδή το χρώμα της είναι και τέτοιο, Μιχάλη, ξεχωρίζει την άλλη ζύμη. Αν ήταν άσπρη, ξεχωρίζει που την άλλη ζύμη, να φαίνεται, ενώ τούτη με το χρώμα τη βρίσκω πάρα πολλά καλή και είναι και ωραία ταχίνι. Άρα περίπου θα χρησιμοποιήσεις 100 γραμμάρια ταχίνι. Ταχίνι. Έχουμε έναν μέτριο προς μεγάλο κρεμμύδι. Είναι μεγάλο αρκετό. Η ελιόπιτα θέλει το κρεμμύδι της. Είναι περιορέξεως, είναι 200 γραμμάρια. Εδώ έχω 80 γραμμάρια μαϊτανό με κόλιαντρο. 40 με 40. Όποιος δεν τρώει τον κόλιαντρο, μπορεί να βάλει δυόσμο, μπορεί να τα αντικαταστήσει με άλλα αρωματικά χόρτα που του αρέσουν. Ωραία. Ζιζίμπρι. Πιπερόριζαν όπως λέγεται. Είναι ginger powder, είναι το τριμμένο. Θα βάλω μισό κουταλάκι. Τούτο, Μιχάλη μου, βοηθά όχι μόνο για το άρωμα, αλλά και για τη ζύμη μας. Ωραία. Ζαχαρίτσα, θα βάλω μια κουταλιά, 20 γραμμάρια. Αλατάκι βλέπω. Το αλατάκι μας. 1-2 γραμμάρια. Ναι. Λαμπρέζα να βάλουμε, εγώ να τη βάλω ήδη από τώρα. Μέσα στο νερό. Μέσα στο νερό. Εδώ έχω έναν ποτήρι νερό, 200 ml. Να βάλω το αλατάκι μου μέσα. Χλιαρό νερό. Χλιαρό βέβαια, διότι... και έχουμε και μαγιά. Διότι, ναι, θα βάλουμε και τη μαγιά μας. Είναι 11 γραμμάρια η μαγιά τούτη. Δεν είναι πολύ. Δεν είναι πολύ, διότι οι ελιές μας, όπως και τα χορτικά μας και το κρομμύδι μας έχουν υγρασία. Θέλουμε να ψηλώσει και να έχουμε τούτον το ωραίο αποτέλεσμα. Άρα, να γίνει αφράτη. Τα 11 γραμμάρια για να φουσκώσει αρκετά. Ακριβώς. Διότι, Μιχάλη, έχει και ύψος. Είναι χαμηλή στο να στραγγίσει εύκολα. Είναι σε ταψί χαμηλό. Ακριβώς. Και είναι και λίγο πάνω από τη φόρμα. Ακριβώς. Και θα βγούμε μανίκια, τα μαλλιά μας πίσω και πάμε. Ωραία. Πάμε. Στο αλεύρι μας, τι θα κάνουμε. Πρώτα απ' όλα θα βάλω την μαγιά μου. Πάει η μαγιά. Πάει η μαγιά, να κατέβω. Πάει η ζαχαρίτσα μου. Προσθέτεις και τη ζάχαρη λοιπόν, τη μια κουταλιά. Πάει και το ζιζίμπρι. Εγώ, φίλες μου, δεν το μετρώ. Βάλω το έτσι. Μισό κουταλάκι είναι. Μισό κουταλάκι είναι να μπει. Και ανακατεύομαι. Πάμε με το χλιαρό το νεράκι μας. Φίλες μου, λίγο να. Λίγο. Δεν το βάλουμε όλο μαζί. Έτσι είναι πάντα. Στις ζύμες, αν προσθέτουμε νερό, λίγο το νερό. Αν προσθέτουμε αλεύρι, λίγο το αλεύρι. Ακριβώς. Στα σκαλτσούνια έβαζες το αλεύρι λίγο. Διότι έμπαινε μέσα στο κρασί και το σπορέλαιο. Ναι.
Το βάλες όλο. Να το πάρει όλο. Να κάνουμε μια ζύμη, βασικά για ψωμί. Α, με τα υγρά. Με τα υγρά. Δεν έχει σημασία. Περίμενε ένα τώρα λεπτό κατάλαβα. Επειδή και να δεις τι θα γίνει. ενώ φαίνεται λίγο το νερό, Φαίνεται όταν λίγο. θα προσθέσεις τώρα τις ελιές και ο κρεμμύδι, τον κόλιαντρο και τον μαϊτανό, τελικά... Θα έχουμε άλλη ιστορία. Ναι. Έτσι είναι. Δεν θα χρειαστείς άλλο νερό. Φίλες μου, το κόβω κομμάτια. Το έκοψες κομμάτια λοιπόν. Πάει, φίλες μου, οι ελιές. Πάει το κρεμμύδι. Προσθέτεις και το κρεμμύδι. Αρκετό κρεμμύδι. Θέλετε, φίλες μου, τόσο 200 γραμμάρια. Εμάς μας αρέσει τόσο. Ο κόλιαντρος και ο μαϊτανός, 80 περίπου γραμμάρια. Μυρίζει ο κολιάντρος. Έχει ανθρώπους που τους αρέσει. Όποιος δεν θέλει κόλιαντρο μπορεί να βάλει δυόσμο. Μάλιστα, απομάκρυνες ό,τι δεν χρειαζόταν. Και πάμε τώρα στις 3 κουταλιές ταχίνι, γεμάτες όπως τις βλέπω. Ναι, στη θέση του λαδιού. 3 κουταλιές ταχίνι. Εντάξει, δεν πέφτει όλο, είναι να μείνει λίγο πάνω στο κουτάλι. Γι' αυτό το γεμίζεις καλά. Και ζυμώνουμε. Να βάλουμε τα χέρια μας, φίλοι μου, και θα βάλουμε τον Μιχάλη να μας βάλει το αλεύρι που θα χρειαστούμε. Να απολύνει και ζύμη μας άμα βάλουμε ένα αλεύρι. Ώστε τα άλλα 100 γραμμάρια αλεύρι θα μπει και αυτό μέσα στη ζύμη. Μες στο μείγμα τούτο που έγινε τώρα. Διότι τώρα βλέπεις το ανή. Το να βάλω το αλεύρι, να το σφίξω να γίνει ζύμη. Ακριβώς. Να σου ρίξω λίγο. Ρίξε μου. Στο χέρι. Στο χέρι είναι παντού. Πάρουμε στο χέρι να τα... Κάτω. Εντάξει. Φαίνεται ούλον ηλιά και... Δεν πειράζει, να είναι πλούσιο. Τώρα φαίνεται μεγάλες οι ελιές, όταν ψηθούν και να χάσουν τα υγρά τους, θα μαζέψουν. Βέβαια. Δεν πρέπει να είναι και πολλά χαμνή ζύμη μας για να στραγγίξει. Ναι, εσύ την ψήνεις έτσι ωραία με τρόπο που στεχνώνει πολλά καλά. Έλα. Να γίνει και ζύμη τώρα. Τότε παίρνει και το αλεύρι, πολύ και ζύμη μας. Ναι. Και θα ξεκινήσεις το ψήσιμο στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Και σιγά σιγά να το χαμηλώνω, Μιχαλή μου, μέχρι θα πάρει παραπάνω από μία ώρα για να στραγγίξει καλά. Ναι, από ό,τι μου είπες... Το δεις ακόμα κολλάβα στα χέρια μου. Ναι. Έλα, Μιχαλή μου. Να το πάρει σιγά σιγά, νομίζω. Και μου είπες ότι στα 10 λεπτά περίπου χαμηλώνεις τη θερμοκρασία από τους 180 στους 170 και προς το τέλος κατεβάζεις την και στους 150. Να δούμε τη διαδικασία καλύτερα στην πορεία. Αυτά είναι σχετικά, εξαρτάται και από το φούρνο της κάθε νοικοκυράς. Δεν μπορώ να πω απόλυτα για το φούρνο της κάθε μιας. Όμως με τη χαμηλή θερμοκρασία βοηθάει να ψηθεί πιο ωραία και να στραγγίσει εσωτερικά. Επειδή έχει ύψος όπως είπες, θέλει τη χαμηλή θερμοκρασία για να μείνει χρόνο μέσα στο φούρνο να στραγγίσει εσωτερικά. Έλα, Μιχάλη. Πάει σε το τελευταίο σχεδόν, έμεινε μια κουταλιά. Λίγο χοντροκομμένα τα κρεμμυδάκια, αλλά να μαλακώσουν μέσα. Βέβαια. Και οι ελιές να μαλακώσουν, να λιώσουν. Μια χαρά πάνε, μια χαρά. Έτσι γίνεται. Έτσι πολλά που θωρείτε τα υλικά μέσα, θα πείτε μα πώς θα γίνει, αλλά θα γίνει εξαιρετική. Έχω τα μετρημένα. Περίμενε. Να πάει όλο. Έχω τα μετρημένα, είναι η πρώτη φορά που τα κάνω και ξέρω ακριβώς, αλλά πάντα πρέπει να προσέχουμε. Βέβαια. Πάντα λίγο όπως λες. Ακριβώς. Είδες την που έκαμε ζύμη. Ναι. Που έγινε ζύμη. Θα χρησιμοποιείτε ωραίες ελιές, όχι παλιοελιές, λιωμένες, που τις έχουμε και δεν ξέρουμε να μπορούμε να τις κάνουμε. Φίλες μου, δεν ξέρουμε να τις κάνουμε, να τις πετάξουμε, τελειώσε. Άμα δεν είναι καλές, δεν θα αλλάξουμε και τα υπόλοιπα. Όχι. Σφιχτές, ωραίες ελιές, να κάνετε φρέσκα χόρτα, κρεμμύδι καλό. Είδες το που έγινε ζύμη.
Στην αρχή λες, μα θα γίνει ζύμη. Το έγινε. Δε τι ωραία ζύμη που ενώθηκε, διότι προσθέτω και μετά αλεύρι. Δεν το έβαλες όλο από την αρχή. Δεν το έβαλα από την αρχή, δεν χρειάζεται να μπει από την αρχή, στη διαδικασία για να πιάσει και τα υλικά ούλα μέσα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας μόνο στους 50 βαθμούς, ακόμα κάτι λιγότερο, να θερμαθεί λίγο και θα τον σβήσουμε. Θα αφήσουμε μόνο τη λάμπα να αναμένει για να βάλουμε μέσα το μείγμα μας να φουσκώσει. Θα πάει στη φόρμα τώρα. Θα πάει στη φόρμα. Θα τη στρώσουμε. Και τώρα φίλες μου, θα βάλω μια κουταλιά ταχίνι. Τη σκεπάζεις και με πλαστικό. Το φούρνο σβήσες το. Ας τον και με τη λάμπα. Ναι. Σβήνουμε λοιπόν το φούρνο μας, αφήνουμε μόνο τη λάμπα να αναμένει. Βλέπεις δεν είναι ζεστός, είναι χλιαρός. Μόνο με τη λάμπα. Τον ζεστάναμε στους 40 περίπου βαθμούς. Ας το μέσα να φουσκώσει. Έχει πια ώρα. Το Μιχάλη μου είναι έτοιμο. Έχει φουσκώσει. Θα πάει για φούρνισμα, να ζεσταθεί ο φούρνος μας. Ναι, έτσι θα το βάλουμε. Ωραία. 80 στον αέρα. Έβαλες το στους 180 στον αέρα. Ο φούρνος έχει θερμαθεί στους 180. Έλα, Μαρτώ. Δεν πώς τον φούσκωσε. Βέβαια, φούσκωσε να βγήκε πάνω από τη φόρμα. Και κλείνουμε. Και πάμε. Μάλιστα. Είναι 2 και 55. Ναι, έχει φουσκώσει καλά. Ναι, να αφήσουμε σιγά σιγά. Πάμε στους... Τι, θα το χαμηλώσεις. 170 και θα το αφήσουμε. Μετά από μισή ώρα συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 170. Ναι, τι θα κάνουμε. Θα δοκιμάσεις αν ψήθηκε. Στεχνό. Στέχνωσε. Στεχνό, αλλά Βγαίνει. Ακόμα λίγο. Θέλει ακόμα λίγο, να. Ναι, θα το είχαμε. Θέλει ακόμα λίγο. Να μην στέχνωσε. Στεχνό. Να το αφήσουμε ακόμα λίγο. Θα χαμηλώσεις τη θερμοκρασία. Ναι, θα τη βάλω στους 150. Ωραία. Συνεχίζουμε για ακόμα λίγο στους 150. Ναι. Έχει μια ώρα που την αρχική. Ναι. Έχει περάσει σχεδόν 1,5 ώρα. Θα σβήσεις το φούρνο. Ναι, είναι έτοιμη. Τέλεια στεχνή τώρα. Τη σβήνουμε το φούρνο. Ωραία, θα την αφήσουμε να κρυώσει και μετά να την βγάλουμε. Όχι, το βγαίνει και τώρα. Μα έτσι ζεστή. Έτσι τη βγάζεις. Τι ωραία. Ωραιότατη, μυρίζει υπέροχα. Έχει στεχνώσει καλά. Ζεστούλα, αλλά θα την κόψουμε. Στράγγισε καλά. Ναι, έτσι πρέπει. Ζεστή, αχνίζει, Μιχάλη. Ναι, βλέπω. Αλλά κόβεται πάρα πολλά ωραία, δε. Παρόλο πως ζεστή, δε. Λιωτή με ταχίνι. Ζεστή. Ληστές είναι. Άλαδη. Άλαδη. Αυτή είναι η ελιόπιτα η χθεσινή. Ό,τι έμεινε. Έχουμε φάει, είναι υπέροχη. Αυτή μόλις βγήκε από το φούρνο. Μυστήσιμη. Πλούσια σε ηλιές, πλούσια σε κρεμμυδάκι, πλούσια σε μαϊντανόν, κόλιαντρο και δυόσμο, πλούσια και σε ταχύ. Άρεσε σου, Φανταστική. Με πολύ αγάπη. Ούτε λουβά, και με μια λεμονάδα σπιτίσια είναι ό,τι πρέπει. Πάρα πολλά λεμόνια τώρα, μαζέψτε τα, κάνετε τις λεμονάδες σας και κυτρομιλάδα, αλλά τώρα είναι καιρός της λεμονάδας.